Θα κάνω τώρα μία περιήγηση στο ηλεκτρονικό μας γραφείο στην Data Alice. Πηγαίνουμε λοιπόν στη σελίδα στο office.dataalice.ru, το βάζουμε στο browser και βγαίνουμε στο μενού εδώ πέρα, βάζουμε τον κωδικό μας και βλέπουμε το μενού του ηλεκτρονικού μας γραφείου. Λοιπόν, θα ξεκινήσω μία-μία τις στήλες του μενού. Το Personal Information μας δείχνει τα στοιχεία τα οποία έχουμε δηλώσει στην εταιρεία και αν θέλουμε να μεταβάλουμε κάποια στοιχεία μπορούμε να μεταβάλουμε εδώ στο Changing Data, να μεταβάλουμε κάποια από τα στοιχεία εκτός από το ονοματεπώνυμό μας. Αλλάζουμε τα στοιχεία, ας πούμε τη διεύθυνση, και πατάμε σε Personal Info και αλλάζουν τα στοιχεία μας. Δεν αλλάζουν αμέσως, αλλά αν κάνουμε κάποια αλλαγή την επόμενη μέρα θα δούμε και αυτή την αλλαγή να έχει περάσει. Εγώ χρησιμοποιώ, όπως βλέπετε, Google Chrome, το οποίο έχει έναν αυτόματο μεταφραστή από ρωσικά σε αγγλικά. Το ίδιο έχει και το Mozilla. Η εταιρεία αυτή τη στιγμή δεν έχουμε σελίδα στα αγγλικά, οπότε είναι καλό να χρησιμοποιούμε ένα μεταφραστή για να βλέπουμε το μενού. Έτσι λοιπόν, αφού δείξαμε πώς αλλάζουν τα στοιχεία μας εάν το θελήσουμε, τα προσωπικά μας στοιχεία, στη δεύτερη στήλη είναι η δομή μας. Πατάμε πάνω στο Structure και βλέπουμε με τη σειρά τη δομή μας και μπορούμε να ξεδιπλώσουμε αυτή τη δομή πατώντας τα συν, να αρχίσουμε να ανοίγουμε ένα-ένα τη δομή πατώντας τα συν. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε κάποια στοιχεία και των συνεργατών και προχωράμε στην, εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε με τον αριθμό των κωδικών να ψάξουμε τη δομή κάποιου συνεργάτη ή με το όνομά του ή με το email του, όπως βλέπουμε εδώ, και να πατήσουμε αυτό το κουμπί και να κάνουμε αυτή την αναζήτηση. Clever Invitation είναι το κομμάτι όπου βρίσκουμε το link, το προσωπικό μας link, το οποίο μπορούμε να στείλουμε σε κάποιον και έτσι κάνουμε και τις εγγραφές στην εταιρεία. Δηλαδή δίνουμε αυτό το link σε κάποιον, εκείνος πατώντας το βγαίνει κατευθείαν σε μια φόρμα εγγραφής, στην οποία βάζοντας τα στοιχεία του, τα στοιχεία που ζητάει εδώ, επώνυμο, όνομα, είναι το όνομα πατρός, ημερομηνία γέννησης, φύλο, αριθμό διαβατηρίου ή ταυτότητας, χώρα, πόλη, διεύθυνση, ταχυδρομικό κωδικό, τηλέφωνο και email. Πατάμε εδώ πέρα ότι συμφωνούμε με τους όρους, βάζουμε και τον κωδικό που γράφει εδώ πέρα και πατάμε Send Data. Προσέχουμε πάντα σε αυτό εδώ σε αυτά τα πεδία να συμπληρώσουμε το ονοματεπώνυμο και το όνομα πατρός όπως ακριβώς αναγράφονται στην ταυτότητα ή στο διαβατήριο. Όλα αυτά γίνονται με λατινικούς χαρακτήρες. Έτσι λοιπόν, πατώντας Send Data έχουμε κάνει την εγγραφή και μας βγαίνουν κατευθείαν κάποιοι κωδικοί του καινούριου συνεργάτη ή πελάτη. Με αυτό λοιπόν το link εδώ κάνουμε τις εγγραφές μας και πριν δώσουμε το link σε κάποιον, από εδώ πέρα, από αυτό εδώ το βελάκι, καθορίζουμε το που, σε ποια πλευρά από τις δύο που έχουμε, από το διαδικό σύστημα, από το binary, θέλουμε να μπει ο καινούριος συνεργάτης ή πελάτης. Η μία πλευρά είναι το spillover, που είναι το κοινό πόδι, που εκεί βάζουν συνεργάτες και αυτοί που είναι και πριν από εμάς και από πάνω μας, και είναι και το εσωτερικό πόδι, το lateral branch που λέει εδώ, το οποίο είναι το εσωτερικό πόδι του καθενός μας, το οποίο το βάζουμε εμείς συνεργάτες. Έτσι λοιπόν, πριν δώσουμε το link, ό,τι έχουμε καθορισμένο, αν έχουμε βάλει, ας πούμε, lateral branch και το έχουμε επιλέξει, με το που κάποιος πατήσει πάνω στο link και γραφτεί, τότε θα πάει σε εκείνο το πόδι που έχουμε εμείς προεπιλεγμένο. Γι' αυτό είναι καλό να ρυθμίζουμε, να είμαστε σίγουροι πριν στείλουμε το link που θέλουμε να μπει αυτός ο καινούριο μας συνεργάτης. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε κάποιο email και να στείλουμε μια αυτόματη πρόσκληση, αλλά είναι κάτι που το μήνυμα φεύγει στα ρώσικα, οπότε δεν μας απασχολεί αυτή τη στιγμή. Send invitation.
μαζί με το link μαζί. Αυτά από αυτό το μενού. Το αναλύσαμε και αυτό, έχουμε πει τα δύο. Πρώτα πάμε στο binary. Πατώντας πάνω στο binary βλέπουμε ότι μπορούμε να επιλέξουμε εδώ πέρα ποια θέλουμε να δούμε, ποια δομή. Αν επιλέξουμε δηλαδή αυτό εδώ που είναι το spillover, είναι σε ποια δομή πάλι επιλέγουμε. Θέλουμε να βλέπουμε εδώ το βελάκι καθορίζει από ποια πλευρά, δηλαδή τώρα εγώ άμα κάνω μια εγγραφή θα πάει από αυτή την πλευρά, εδώ πέρα, δεξιά. Αλλάζοντας εδώ πέρα, όχι, αυτό δεν επηρεάζει κάτι. Από εδώ μπορούμε να ψάξουμε τον αριθμό με αριθμό κωδικό συνεργάτη, εδώ με το όνομά του, και να ψάξουμε στη δομή και να βρούμε τη δομή αυτού του συνεργάτη. Πατάμε το κουμπί Show the structure of the agent selected. Λοιπόν, εδώ πέρα θα δείξω κάτι με το βελάκι. Βλέπετε το βελάκι εδώ είναι δεξιά και δείχνει ότι είναι στο εσωτερικό μου πόδι. Θα πάω τώρα εδώ στο Clever Invitation, γιατί από εδώ το δοκιμάζω και δεν γίνεται από ό,τι βλέπω. Για να δω spillover, δεν αλλάζει το βελάκι, οπότε θα πάω Clever Invitation και θα το βάλω στο κοινό πόδι, spillover, και πάω να δω στο binary τώρα και βλέπω ότι το βελάκι έχει πάει αριστερά, δηλαδή η επόμενη εγγραφή που θα κάνω θα μπει στο κοινό πόδι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε λοιπόν το binary και πατώντας ένα-ένα αυτά τα κουτάκια πάνω, ξεδιπλώνεται πιο κάτω, ξετυλίγεται η υπόλοιπη δομή. Μπορούμε, όπως είπαμε, να ψάξουμε και με τον αριθμό κάποιου, δηλαδή αν εγώ θέλω να επιστρέψω τώρα στην αρχική, βάζω τον κωδικό μου και πατάω Show the structure και με βγάζει, όχι δεν με έβγαλε, you cannot have to use the structure of the agent, λέει. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα με έβγαλε. Με βγάζει σε αυτή τη δομή που επέλεξα. Λοιπόν, πάει και αυτό το μενού. Πάμε να δούμε bonus binary. Εδώ βλέπουμε την ανάλυση των bonus. Δηλαδή τον bonus που έχουμε εισπράξει. Βλέπουμε ότι μαζεύονται εδώ πέρα τα bonus και μπορούμε να βλέπουμε, δηλαδή καθημερινά βγαίνει μία ανάλυση για το τι bonus είχαμε. Οπότε έχουμε εδώ το ιστορικό των bonus που έχουμε κερδίσει. Πάμε στο My Booking. Μπορούμε να επιλέξουμε, βλέπουμε εδώ και την περίοδο, ημερομηνίες για να μας δείξει για ποια περίοδο θέλουμε να δούμε τα bonus μας. Οπότε έχουμε το ιστορικό των bonus. Πάμε στο My Booking, στο οποίο βλέπουμε το ιστορικό των αγορών μας. Τι έχουμε αγοράσει. Βλέπουμε εδώ πέρα το ιστορικό και έχει κάποια συν τα οποία ξετυλίγονται και μας δείχνει λεπτομέρειες, αριθμό τιμολογίου και διάφορα. Επίσης στο My Booking βλέπουμε τους πόντους τους οποίους για τις προσωπικές μας αγορές. Βλέπουμε πάλι εδώ πέρα τις προσωπικές μας αγορές και εδώ είναι και το μενού από το οποίο κάνουμε τις παραγγελίες. Το τελευταίο μενού κάτω κάτω στο My Booking, Order Online. Εδώ πέρα βλέπουμε το κόστος των μεταφορικών των μηχανημάτων των συσκευών για τη Ρωσία, εδώ για άλλες χώρες, Ουκρανία, Καζακστάν, και εδώ βλέπουμε ότι είναι και η Ευρώπη και βλέπουμε πόσο κοστίζουν τα μεταφορικά αναλόγως στη συσκευή που έχουμε παραγγείλει. Τις παραγγελίες τις κάνουμε από εδώ, αφού έχουμε λεφτά μέσα στο κάποια χρήματα για την αγορά συσκευής. Ας πούμε, αν ήθελα να αγοράσω ένα data app, θα έπρεπε να έχω εδώ 18.000 ρούβλια. Θα πήγαινα εδώ πέρα, θα πήγαινα στο 5 που λέει 20 program data app, θα έβαζα εδώ, θα πήγαινα με το βελάκι μία συσκευή και θα έκανα go to checkout. Αλλά τώρα, επειδή δεν έχω αρκετά χρήματα μέσα, μου λέει insufficient funds, οπότε θα επιλέξω κάτι
για να κάνω το πείραμα κάτι που έχω, το flash kit. Για να δούμε, θα με αφήσει γιατί το έχω ήδη αγορασμένο εγώ. Για να δούμε. Πάω λοιπόν να αγοράσω ένα. Το flash kit είναι τα δικαιώματα της επιχείρησης, κοστίζουν 1500 ρούβλια για όποιον θέλει να αναπτύξει και εισόδημα. Τα υπόλοιπα είναι προϊόντα. Έτσι λοιπόν, για να πατήσω ωραία, με έβγαλε στο μενού. Το επόμενο βήμα λοιπόν είναι να επιλέξω την αποθήκη από την οποία θέλω, κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Εμείς παραγγέλνουμε από δύο. Πάντα ρωτάμε από ποια αποθήκη θα παραγγείλουμε. Μπορεί η μία αποθήκη που παραγγέλνουμε είναι η Ουκρανία Ντόνετσκ και η άλλη είναι η Βουλγαρία Μπουργκάς, εδώ πέρα, Physiotherapy Center. Αυτές οι δύο, και πάντα συμβουλευόμαστε κάποιον για δηλαδή υπάρχουν φορές που παραγγέλνουμε από Βουλγαρία και άλλες από Ουκρανία. Τα μεγάλα μηχανήματα πάντα τα παραγγέλνουμε από Ουκρανία, αλλά καλό είναι πριν κάνουμε μια παραγγελία να ρωτάμε τον ανάδοχό μας, κάποιον από την ανάδοχη γραμμή. Έτσι λοιπόν, εδώ πέρα βάζουμε την αποθήκη, θα επιλέξω εγώ ενδεικτικά Donetsk, το τηλέφωνο, ένα τηλέφωνο, το τηλέφωνο το δικό μας, την πόλη μας και πατάμε the terms of payment εδώ πέρα, πατάμε payment order και προχωράει κανονικά, αφού έχουμε βάλει εδώ τα στοιχεία, προχωράει στην παραγγελία αυτού, ό,τι έχουμε επιλέξει, γίνεται η παραγγελία. Αυτά λοιπόν και από αυτό το μενού. Πηγαίνουμε στο επόμενο, personal account, στο οποίο πατώντας το μπορούμε να δούμε ό,τι συναλλαγές έχουμε κάνει, μεταφορές χρημάτων, όπως θα δείξουμε ότι μπορούμε να κάνουμε, σε τις αμοιβές μας, τα bonus μας, και υπάρχει και το ιστορικό. Γιατί είναι transfer of funds, ας πούμε. Εδώ πέρα είναι λέει κάποιο bonus, commission, από binary είναι αυτό, κάποια προμήθεια. Και γενικότερα υπάρχει ένα ιστορικό όλων των συναλλαγών, των χρηματικών συναλλαγών. Εδώ είναι ένα πεδίο depositing το οποίο δεν λειτουργεί, για να καταθέσουμε ίσως χρήματα απευθείας στην εταιρεία είναι αυτό, δεν λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Και εδώ το τελευταίο μενού που το χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά είναι για να μπορέσουμε να μεταφέρουμε χρήματα που έχουμε εδώ πέρα σε κάποιον άλλον συνεργάτη. Βάζουμε τον κωδικό του συνεργάτη, κατευθείαν μας βγαίνει το όνομα του συνεργάτη και το ποσό που θέλουμε να μεταφέρουμε. Βάζουμε το σκοπό, ας πούμε μπορεί να ήταν για την αγορά ενός flash kit, funds transfer, πατάμε, και όταν το κάνουμε αυτό πάντα μας ζητάει τον κωδικό μας για να προχωρήσουμε. Πατάμε, βάζουμε τον κωδικό με τον οποίο μπαίνουμε στη σελίδα μας και πατάμε proceed και γίνεται η μεταφορά των χρημάτων. Αυτό το χρησιμοποιούμε είτε όταν έχουμε κέρδη, για να μπορέσουμε από τα κέρδη μας μπορούμε να μεταφέρουμε σε κάποιον άλλον χρήματα ώστε να αγοράσει αυτός τη συσκευή του. Είτε μπορεί να έχουμε στείλει εμείς χρήματα στην εταιρεία από το δικό μας λογαριασμό και να θέλουμε να τα μεταφέρουμε σε κάποιον άλλον για να αγοράσει από την προσωπική του ιστοσελίδα μια συσκευή. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι κάτι που το χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά. Και μετά πάμε στο τελευταίο μενού που είναι τα μηνύματα, το οποίο μπορούμε από εδώ να στείλουμε ένα μήνυμα σε κάποιο τμήμα της εταιρείας, ας πούμε administrator ή marketing. Μπορούμε να βάλουμε το μήνυμά μας εδώ πέρα, hello και τα λοιπά, και να ρωτήσουμε ό,τι θέλουμε και να πατήσουμε send message και να μας απαντήσουν η εταιρεία. Μέσα από αυτό το μενού εδώ βλέπουμε κάποια παλιότερα μηνύματα. Αυτό λοιπόν είναι το μενού της Data Alice, είναι πολύ απλό, δεν έχει κάτι άλλο. Τώρα όσο αφορά τις παραγγελίες, έτσι να πω, το διαδικαστικό μιας παραγγελίας είναι να έχουμε χρήματα μέσα, εδώ πέρα δηλαδή τα ρούβλια, να έχουμε είτε να μας έχει μεταφέρει άλλος, είτε να έχουμε κάνει εμείς έμβασμα προς την εταιρεία, να έχουμε τα χρήματα και από τη στιγμή που έχουμε τα χρήματα μπορούμε από το My Booking Order Online να παραγγείλουμε εδώ πέρα ό,τι θέλουμε, και αφού το παραγγείλουμε, τη διαδικασία που δείξαμε,
αυτό που μένει είναι να μεταφέρουμε τα μεταφορικά, αναλόγως ποια συσκευή έχουμε πάρει, τα μεταφορικά είτε στον συνεργάτη στη Βουλγαρία, αν το έχουμε παραγγείλει από Βουλγαρία, που αυτό σημαίνει ότι θα βάλουμε αυτόν εδώ τον κωδικό για να του στείλουμε χρήματα, και αφού του στείλουμε χρήματα για την μεταφορά, στέλνουμε και ένα email σε εκείνον. Θα σας πω σε ποιο email, θα το στέλνετε σε αυτό εδώ. Η δομή του μηνύματος λοιπόν που στέλνουμε, αφού παραγγείλουμε τη συσκευή, έχουμε παραγγείλει τη συσκευή που θέλουμε, στέλνουμε ένα email εδώ, σε αυτό το email εδώ πέρα, και γράφουμε ότι έχουμε στείλει, όπως είχαμε πει πριν, έχουμε μεταφέρει τα χρήματα στον κωδικό του. Όταν έχουμε παραγγείλει από Βουλγαρία είναι εδώ πέρα στο βούλγαρο, αλλιώς όταν παραγγέλνουμε από Ουκρανία, σε αυτόν εδώ τον κωδικό, ο οποίος είναι του Απόστολου του. Έτσι λοιπόν από Ουκρανία στέλνουμε τα μεταφορικά 1400 σμερούλια για ένα data app, όπως λέω εδώ. Λέω data app transportation fees, αιτιολογία, και ενημερώνω με ένα email με αυτό εδώ το email, σε αυτό εδώ τη διεύθυνση, ότι ok, έχω στείλει τα χρήματα, και στέλνω και τον αριθμό τιμολογίου, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, με το ονοματεπώνυμο, τη συσκευή που παραγγέλθηκε και τον κωδικό του συνεργάτη που παρήγγειλε τη συσκευή. Αυτό εδώ είναι το email που στέλνουμε, σε αυτό εδώ το email πάνω. Αυτή είναι η διαδικασία. Τώρα αυτό το πινακάκι μπορούμε να το βρούμε εδώ πέρα. Πηγαίνουμε στο My Booking και βλέπουμε ότι εδώ πέρα είναι οι παραγγελίες μας. Ξετυλίγονται λοιπόν πατώντας συν. Εδώ πέρα βγαίνει εδώ το τιμολόγιο, το οποίο το παίρνουμε copy. Εδώ το επιλέγω πρώτα, κάνω δεξικλίκτρο, copy, και το βάζω μέσα σε ένα αρχείο Word, στο οποίο από πάνω βάζω ονοματεπώνυμο, όπως δείχνει εδώ πέρα, τη συσκευή και τον κωδικό, και αυτό το email το στέλνω εδώ πάνω. Αυτά λοιπόν, νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πάνω στο όσο αφορά το γραφείο μας στην Detail, στο ηλεκτρονικό μας γραφείο, για τις λειτουργίες του. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοηθήσει να μπορέσετε να προχωρήσετε, να σας βοήθησε στο να κατανοήσετε πώς λειτουργεί το ηλεκτρονικό σας γραφείο. Καλή σας συνέχεια.